τελικά θα έρθεις αύριο στο σπίτι μου? Μήπως να αποφεύγαμε τις επισκέψεις σε κλειστούς χώρους λόγω κορονοϊού? Άσε μας ρε Μαρία, τι εκνευριστικό κι αυτό. Ούτε αυτό δεν μπορούμε να κάνουμε. Τι άλλο θα ζήσουμε ρε φίλε? Λοιπόν βοηθέ, σ' ακούω. Για πες μου πώς πάμε με την εξαπλωσή μας. Τόσους μήνες προσπαθούμε να διασπείρουμε τον ιό σε όλους, μικρούς και μεγάλους. Για δες εκεί κάτι περίεργους τύπους. Και τι εξάπλωση λέει αυτός? Πάμε να ακούσουμε τι λένε. Πάμε. Αλλά προσεκτικά και όχι πολύ κοντά. Άντε λοιπόν, μίλα, μη χάνουμε χρόνο. Μάλιστα, Καπτέν COVID-19. Τρελός είσαι, μη λες ονόματα και μας ακούσει κανένας. Συγγνώμη, καπετάνιε. Τι συγγνώμη ρε, τα έχουμε πει 1000 φορές αυτά. Έχεις δίκιο, καπετάνιε. Σε παρακαλώ όμως μη μου ταράζεσαι. Θέλεις να σου πω τα νέα μας? Τι νομίζεις ότι ήρθαμε να κάνουμε εδώ? Να πιούμε πορτοκαλαδίτσα? Εντάξει, καπετάνιε. Θα ξεκινήσω με το θέμα της διασποράς του ιού. Ξεκίνα λοιπόν. Με έσκασες λέμε. Σε αντίθεση με την πρώτη περίοδο που τους πιάσαμε στον ύπνο και τους ευνηδιάσαμε, παρατηρούμε ότι τώρα οι άνθρωποι έχουν αρχίσει να αντιστέκονται. Παίρνουν μέτρα τα οποία οι περισσότεροι ακολουθούν και αυτό έχει δυσκολέψει πολύ την εξάπλωσή μας. Μέτρα? Τι μέτρα? Για εξηγήσου. Έχουν ξεκινήσει να πλένουν τα χέρια τους πολύ συχνά και προσεκτικά με σαπούνι. Σιγά το μέτρο. Ένα ξευγαλματάκι θα κάνουν. Όπως έκαναν πάντα. Αυτά ανήκουν στο παρελθόν, καπετάνιε. Πλέον υπάρχουν μέχρι και οδηγίες στο ίντερνετ για το πώς να πλένουν τα χέρια τους σωστά. Κοίτα, καπετάνιε, εδώ. Αρχικά ρίχνουν σαπούνι και νερό. Μετά τρίβουν τις παλάμες μεταξύ τους. Μετά τρίβουν από πάνω. Μετά ανάμεσα στα δάχτυλα και τους αντίχειρες. Και φτάνουν μέχρι και τους καρπούς. Δεν είμαστε καλά. Επίσης δεν αγγίζουν το πρόσωπό τους όλη την ώρα όπως παλιά και έτσι δεν έχουμε ευκαιρίες να μπούμε ούτε από τα μάτια, ούτε από τη μύτη, ούτε από το στόμα. Μα από εκεί μπαίναμε πάντα. Εκτός αυτού, όταν βήχουν καλύπτουν με το στόμα τους, αλλά δυστυχώς όχι με το χέρι, αλλά με χαρτομάντιλο, το οποίο ρίχνουν αμέσως στα σκουπίδια. Μα δεν μπορεί να έχουν συνέχεια χαρτομάτιλα πάνω τους. Όταν δεν έχουν τι κάνουν? Αν δεν έχουν χαρτομάντιλο, καλύπτουν το στόμα τους με το εσωτερικό του αγκώνα. Όπως καταλαβαίνεις, όλα αυτά κάνουν πολύ δύσκολη τη μετάδοσή μας από τον έναν άνθρωπο στον άλλο. Όλο και κάποιον κολλάμε όμως, έτσι δεν είναι? Κι άμα τους κολλήσουμε, τελείωσε. Δυστυχώς, αν τους κολλήσουμε, αποφασίζουν να παραμείνουν στο σπίτι τους και δεν βγαίνουν έξω για να μην κολλήσουν άλλους. Μάλιστα, αν αρρωστήσουν εξαιτίας μας για πάνω από 5 μέρες ή ανήκουν σε ευπαθή ομάδα, τότε παίρνουν κατευθείαν οδηγίες από το γιατρό τους. Πλυσίματα, χαρτομάτιλα, γιατροί, τι άλλο θα ακούσω? Επίσης, οι άνθρωποι γενικώς κρατάνε αποστάσεις και ταξιδεύουν με πολύ προσοχή. Μην τυχόν και μας κουβαλάνε χωρίς να το ξέρουν. Αυτό μας περιορίζει πάρα πολύ και δεν γίνεται η διάσπορα που θέλουμε. Τα πράγματα δεν εξελίσσονται σύμφωνα με το αρχικό μας σχέδιο. Στην Ελλάδα δεν τα έχουμε καταφέρει τόσο καλά όσο σε άλλες χώρες. Καταλαβαίνεις ότι έχουμε πρόβλημα? Καπετάνι μου, μην απογοητεύεσαι. Νομίζω ότι έχουμε μια τελευταία ευκαιρία.
Εξηγήσου, όμως γρήγορα. Καπετάνιε, σε λίγο ανοίγουν τα σχολεία. Α, ναι. Αλλά βέβαια αυτά τα άθλια στρουμφάκια όλο και κάποια μέτρα προστασίας θα έχουν πάρει. Σιγά τώρα μη φοράνε τις μάσκες στα σχολεία οι μπόμπιλες. Θα τις μπερδεύουν, θα κάνουν φάρσες, θα τις χάνουν και όλα τα σχετικά. Και δεν θα βρεθούν και κάποια από τα μεγαλύτερα παιδιά που θα τη δουν αλλιώς. Σκέφτεσαι τι έχουν να τραβήξουν οι δάσκαλοι στα σχολεία. Οι δάσκαλοι και οι γονείς μαζί με τους επιστήμονες είναι οι μεγαλύτεροι αντίπαλοι μας, καπετάνιε. Έχεις απόλυτο δίκιο. Και τώρα που μιλάμε για τους εχθρούς μας, σαν να βλέπω μπροστά μου τη φάτσα εκείνου του τρισκατάρα του Τσιόδρα. Όταν πετύχουμε τους στόχους μας, θα του φύγουν τα γυαλάκια. Τους άκουσες αυτούς τους άθλιους σκοτεινούς τύπους? Γιώργο, κάτι πρέπει να κάνουμε. Θεόλη μου, τι να κάνουμε δηλαδή? Έχει σταματήσει το μυαλό μου. Και εμένα. Οι επιστήμονες όμως ξέρουν πως καταπολεμείται ένας ιός. Ναι, αλλά τι να κάνουνε και αυτοί μόνοι τους? Άκουσες πόσο εύκολα εξαπλώνεται ο ιός? Μπορούμε όμως να τους εμπιστευτούμε. Πρέπει όλοι, μικροί και μεγάλοι, να ενώσουμε τις δυνάμεις μας. Μαζί μπορούμε να βρούμε τη λύση. Χρειαζόμαστε τη βοήθειά σας. Μπείτε στη σελίδα του Εδιβαία στο Facebook ή στο κανάλι μας στο YouTube και πείτε μας στα σχόλια τι πιστεύετε ότι πρέπει να γίνει. Ένας για όλους και όλοι για έναν.